Έγινε τέκνα μου, πώς πάμε? Να πάτε καλύτερα, με καλύτερα. Είναι καλύτερα. Σίγουρα, βρεμάνα. Μήπως θέλεις να βρούμε καμιά σκιά εκεί πέρα έτσι να ξαλαφρώσει? Δεν βιαζόμαστε. Ο γάμος μπορεί να γίνει και αύριο. Μπράβο, ναι, αύριο. Για μένα, παιδί μου, να μην το χρωστάς σε μένα, όχι, δεν πειράζει. Ναι. Παιδί μου, πάμε στις χαρές τώρα. Πάμε στις χαρές σου εσένα, παιδί μου. Άντε πάμε. Ωραία, δόξα το Πανάγαθο. Λοιπόν, τέκνα μου, όποιος είναι να λιποθυμήσει, ας το κάνει τώρα. Αλλιώς ας σοπάσει για πάντα. Κύριε Νικηφόρε, μήπως εσείς τίποτα να λιποθυμίσετε? Είσαι καλά, παιδί μου. Καλά, συγγνώμη. Ευλογητός η Κυριωτός ημών, δόξα σοι, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπα, απομακρυνθείτε όλοι. Συγγνώμη, αλλά είχαμε τηλεφώνημα για βόμβα. Τι τύχη μου! Συγγνώμη, πάτερ. Πρέπει να απομακρυνθείτε από το ναό το συντομότερο. Του να πάρει πάει πρέφα. Είδες για το χαμοθέο, όπως έλεγα, για όλους τους πονηρούς δουλεύει. Μπορείτε να απομακρυνθείτε, σας παρακαλώ. Με μεγάλη μου χαρά, δεν φαντάζεστε πόσοι. Δεν έγινε τίποτα, σε 10 λεπτάκια έχουμε τελειώσει. Σε 10. Μη βιάζεστε, παιδιά. Ο γάμος μπορεί να γίνει και αργότερα. Πάνω απ' όλα η ασφάλεια του πολίτη, δεν λένε? Δεν το πιστεύω, κυρία Κουντουράτο, εσείς. Ναι, καλέ μου φίλε, εγώ παντρεύομαι, αλλά μη με ρωτήσει τίποτα. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν παίζει ρόλο ο γάμος, αλλά αυτό το ύπουλο χτύπημα ενάντια στην εκκλησία μας. Και πώς τόσος λίγος κόσμος? Ήθελε να μείνει κρυφός. Σας παρακαλώ, μη διαρρεύσει. Από εμάς τι λέτε, αλίμονο. Άγριο και ύπουλο χτύπημα της τρομοκρατίας, κυρίες και κύριοι, εναντίον της Εκκλησίας. Οι ιερόσυλοι τοποθέτησαν εκρηκτικό μηχανισμό στο εκκλησάκι που τελούνταν οι μυστικοί γάμοι της διάσημης τηλεπαρουσιάστριας Μαρίνας Κουντουράτου και του εμφανίσιμου ηθοποιού Εάντα Μανθόπουλου. Η κοινή γνώμη σοκαρισμένη παρακολουθεί την τραγωδία, ενώ βλέπουμε πλάνα από τον τόπο της καταστροφής. Τα σκαμμένα από την αγωνία πρόσωπα των νεονύμφων, τον τραγικό ιερέα που είδε τον ναό του να γίνεται στόχος των τρομοκρατών. Και να, εδώ κυρίες και κύριοι, βλέπουμε αμοντάριστα πλάνα. Διακρίνεται καθαρά η Μαρίνα με ένα ωραιότατο μυθικό της Ντέζης Αντωνοπούλου στο πλευρό του Έαντα. Την είδες τη σκατούλα στην Ντέζη πήγε. Τέρι το σκασμό! Καλά έσκασα. Αχ, η ζωήτσα! Μένει αυτή είναι η ζωήτσα που σου λέγα κάθε μέρα. Κοίτα χάλια ντύσιμο. Τι βλαχάρα αυτή η γυναίκα. Το Μαρινάκι μας όμως, κούκλα. Μπράβο, Μαριάνθη! Αλλά και ο Έας. Ασυχτή, Μαριάνθη. Τελικά όμως, αγαπητοί τηλεθεατές, όλα έληξαν καλά. Η βόμβα δεν εντοπίστηκε. Ήταν, φαίνεται, φάρσα από κάποιο κακόβουλο φαρσέρ. Και ο γάμος θα ξαναρχίσει εντός ολίγων λεπτών. Εντός ολίγων λεπτών! Κωνσταντίνε, αγόρι μου, τι πας να κάνεις? Σκασμός! Εγώ σκασμός, αλλά εσύ τι πας να κάνεις? Ναι! Αστυνόμος εκεί. Μένιος Τσαπάρας εδώ. Νέο από πάνω. Ακούστε να δείτε. Από τον πυροβολισμό τραυματίστηκε σοβαρά ένας από τους ομήρους. Ποιο πυροβολισμό? Αυτό το πυροβολισμό. Τον ακούσατε το πυροβολισμό, λοιπόν, στείλτε ένα ασθενοφόρο να πάρει το τραυματία, πας και το προλάβετε. Και κοίτα μάγκα, όχι κόλπα, εξηγηθήκαμε. Εντάξει, Μένιο. Ναι, μείνε ήσυχος, εντάξει. Τι είπε ο Μένιος? Δεν το είπε ο Μένιος, ο Μαρκοράς το είπε. Έχουν ένα τραυματία πάνω και θέλουν ένα ασθενοφόρο να έρθει να τον πάρει. Κάτι δεν πάει καλά. Και δεν θα στείλεις, μπορεί να είναι αλήθεια. Φυσικά και να στείλω, αλλά δικούς μου, εκπαιδευμένους. Τι γίνεται εκεί πέρα? Δηλώσεις επωνύμων για την τραγωδία. Πιστεύω δε εγώ ότι όλο αυτό το χάλι που γίνεται εδώ σήμερα, αυτή η ελληνική αστυνομία, αυτό το πράγμα μου θυμίζει κάτι σαν το Σαρίμο Τέν που είχε γίνει. Συμφωνώ. Εγώ, αδερφέ ο Ευαγγελόπουλος, πιστεύω ότι ο Μαρκοράς είναι ένας πάρα πολύ καλός σκηνοθέτης. Το σύριαλ του είναι από τα πιο πετυχημένα της Ελλάδας, πιστεύω. Και μακάρι να ξέρουν και εμένα Θεός να παίξω σε αυτό το σύριαλ, γιατί νομίζω ότι όλη η Ελλάδα αυτό βλέπει, έτσι, ναι. Όχι, έχει δίκιο, παιδιά. Αυτό που πιστεύω δεν με τα λύπης μου είναι αυτό το πράγμα που γίνεται στο Βέλγιο με τις διοξίνες, που δεν είναι μόνο στο Βέλγιο, είναι και στην Ελλάδα και είναι σε όλη τη γη. Ότι επινοήσαν, έγινε όλο αυτό το κακό που έγινε και δεν χρειάζεται τώρα πια να γίνεται πόλεμος. Έχουν βάλει τις ορολογιακές βόμβες μέσα στις τροφές. Μη σου πω απόλυτο δίκιο. Θα μας γλεντήσουμε όλη τη ζωή μας. Ναι. Ό,τι φάμε και ό,τι πιούμε που λέει ο λαός. Έλα, ρε Λένη, δεν βρήκες κρεμμυδάκια? Πού να βρεις, κορίτσι μου, κυρία, κάτι κρεμμυδάκια? Μην κάνεις έτσι, τέλος πάντων. Μακαρονάδα του ψαρά. Ξέρω και εγώ τι να σου πω. Είμαστε εντάξει, κύριε αστυνόμε. Αστέρια! Αλεξίσφαιρα τα βάλατε. Μισό λεπτό, Ελένη. Τα βάλατε, Αλεξίσφαιρα. Πού να τα βρούμε? Τέλος πάντων, καλά, πηγαίνετε. Πηγαίνετε, άντε. Έλα, Ελένη. Μακαρόνια τουλάχιστον έχουμε. Αγωνία έχει καταλάβει το Πανελλήνιο μετά τις δραματικές εξελίξεις στην οδό Μητσαίων. Αυτή τη στιγμή ένα φορείο ανεβαίνει στο μοιραίο νεοκλασικό για να μεταφέρει τον Όμηρο, ο οποίος έπεσε βαριά τραυματισμένος από τις σφαίρες του ανισόρροπου απαγωγές. Σκάστε να ακούσουμε πώς έπεσα βαριά τραυματισμένος από τις σφαίρες του ανισόρροπου απαγωγές. Σύμφωνα με όλες τις πληροφορίες, ο Όμηρος φέρεται να έχει τραύματα στο μεσοθωράκιο. Το μεσοθωράκιο μου να του ρίξω κέτσα. Ωραίο. Μακαρονάδα με έχεις κάνει.
καθώς και στο δεξί πόδι. Εδώ, σκίστο το πόδι. Και ρίξε περισσότερο κέτσαπ, να φέρετε καλά. Να φέρετε καλά. Όπως και ένα ελαφρό επιπόλαιο τραύμα στο χέρι. Στο ελαφρό επιπόλαιο να του βάλουμε σκιά για τα μάτια. Γρήγορα. Λοιπόν, κάντε γρήγορα. Κάτσε. Πού άλλο τραυματίστηκα είπε. Εντάξει ρε παιδιά, μόνο σαν αυτά. Α, εντάξει είναι. Λοιπόν, πώς σας φαίνομαι. Ορίστε. Καλά, θα δώσει μύτη την επομένη των ευρωεκλογών. Μάλιστα. Ήρθα, γρήγορα. Ρίξτε κι άλλο πράγματα κάτω, ρίξτε. Φτιάξτε σκηνικό. Στην πόρτα. Ποιος είναι παρακαλώ? 166. Ανοίξτε παρακαλώ. Μάλιστα, ευχαριστώ. Καλημέρα! Καλημέρα σας. Πού τον έχετε? Εκεί είναι. Πήγε να μου κάνει μαγιές και το σουτάρισαν. Και πού σε? Έτσι να πεις στους ανωτέρους σου. Και σε 10 λεπτά αν δεν ικανοποιήσουν τους όρους μου, θα φάω και την κρασί. Μάλιστα, ό,τι πείτε. Σιγά. Καλημέρα! Νικολάκη! Ποιος Νικολάκη? Πού το ξέρεις τον Νικολάκη, παιδί μου? Το Νικολάκη, καλέ το γιο της Τασίας. Είμαστε συμμαθήτρια στο γυμνάσιο. Αυτή βέβαια δεν προχώρησε όπως εγώ. Καλημέρα! Αλλά έκανε καλό παιδί. Ο Νικολάκης είναι αστυνομικός. Πού σε μπάτσον είσαι ρε μούτρο? Ο Αττικάκης με έστειλε. Πάμε. Ώστε θέλουν να μου κάνουν FBI τα κόρπα, δεν κοιτάνε το κάλι τους. Τώρα θα σου πω εγώ. Τους απατεώνες. Μπάτσου στείλανε τα γουρούνια μου, τι αλήθεια. Να σου πω μπάτσε, τσαπάρας. Νομίζω ότι δεν πήρα χαμπάρι τους μπάτσους σου. Σε 10 λεπτά, εάν δεν ικανοποιήσεις τα αιτήματά μου, θα αρχίζω να καθαρίζω. Και το κρίμα στο λαιμό σου. Κατάλαβες? Μένει ηρέμησε, σε παρακαλώ. Δώσε μου 10 λεπτά και θα κάνω ό,τι ζητήσεις. Ναι, εντάξει, έτσι. Μόνο σε παρακαλώ, κάνε μου μια χαρή. Στείλε και εσύ κανέναν όμηρο έτσι σε ένδειξη καλής θέλησης. Στα τηλέφωνα έτσι που κάναμε να πούμε. Σε παρακαλώ, να έχω κι εγώ κάτι να πω στους ανωτέρους μου, καταλαβες. Μη μας πιάσει το στόμα του στα κανάλια. Μισό λεπτό γιατί περνάω κάτι θάμνους. Έτσι, αγόρι μου. Σε παρακαλώ, κάνε το για μένα. Θα στείλεις ρε Μένιο. Μπράβο ρε Μένιο, είσαι ψυχούλα ρε Μένιο, είσαι πολύ ωραίος έτσι. Για μένα το κάνεις. I love you, κάργα. Do you love me, καμπούσο? Είσαι ωραίο ρε Μένιο, είσαι ψυχούλα. Λοιπόν, θα στείλεις έτσι, περιμένω. Ναι, άντε εντάξει. Τι έξω συνέχεια. Κάτσε και μια φορά μέσα σπίτι, όλο έξω, πού θα πας, πού θα πας. Πλην καθημείς η καθένα έκαστος του αυτού γυναίκα, ότος αγαπά τον εαυτόν, η δε γυνή ή να φοβείται τον άντρα. Ειρήνηση των αγινόσκοντι. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Το καιρό εκείνο γάμος εγένετο εν Κανά της Γαλιλαίας και είναι η μήτε του Ιησού εκεί. Εκλήθη δε και ο Ιησούς και οι μαθηταί αυτού εις των γάμων. Και υστερήσαν το σύνου λέγει η μήτε του Ιησού προς αυτόν. Πείτε μας τι έγινε! Παιδιά, ένας για να κάνουμε δουλειά! Ένας! Πώς είναι τα πράγματα εκεί μέσα? Πώς είναι νεκροί! Σας βίασε πολύ? Τι όπλα έχει! Ποιο κανάλι βλέπατε τόση ώρα? Είναι όντως ομοφυλόφιλος! Μήπως ξέρετε τι ψήφισε? Ποια είναι η γνώμη σας για την ΟΝΕ? Σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ξαναευχαριστούμε. Ευχαριστώ και ξανά. Θα το πούμε στο πλατό εμείς. Έλα ρε αγάπη μου, πάμε να φύγουμε αγάπη μου. Τους έχουμε χαιρετήσει από 5 φορές τον καθένα, τελειώσαν και οι μπομπουλιέρες. Σε παρακαλώ, μία φορά ντύνε τη γυναίκα νύφη. Δεν μου χαλάσει την ωραιότερη στιγμή της ζωής μου. Αλλά πού σκατά μαζευτήκαν όλοι αυτοί? Μας είδα στην τηλεόραση και πλακώσανε. Σας ξαναευχαριστώ, θα σας ξαναδούμε σε λίγο. Πακές ρελένη βραδιάτικα, είσαι τρελή δηλαδή. Θα βάλεις το μαχιά σου, δεν μας πιάσει το μάχη τώρα. Πώς θα την... Σ' αφήνω να την βγαίνουνε. Από εκεί είναι το... Τρεμισμένιο μας παίρνει η τηλεόραση. Τη Μαριάννη που την αφήσαμε? Επάνω, είναι χάλια το σπίτι, να τα χτυπήσει λίγα. Τόσοι άνθρωποι θα μπουν, να μην έχουν να λένε. Μην ακολουθήσει κανείς, τους την άναψα. Καλημέρα! Καλημέρα! Χαμού το κερατό μου, μέσα τα χέρια μου τον είχα και... Τον έχασα, δεν σε πιάσει τα χέρια μου, Ρανίτα, σε λιώσω ρε! Νικολάκη, Διάταξε! γρήγορα μέσα στην Ρωσίδα, θέλω πληροφορίες για την Ρωσίδα, αμέσως! Λοιπόν, όπως είπαμε έτσι, μ' αφήνετε με ένα κάπου κοντά στην εκκλησία και εσείς συνεχίζετε. Σαν είδωσέ το μικρέ πάτα το μη σταματά σε φανάρια. Μην τον ακούς ρε χαμένε, 100.000 πήγε το πρόστιμο. Δεν πειράζει μωράκλα μου, εγώ πληρώνω. Σαν είδωσέ το μικρέ. Μαρίνα!
Μαρίνα! Εντάξει βρε, πώς κάνεις έτσι, τελείωσα πα. Καλά, πόσες φορές θα ξαναχαιρετήσεις τον καθένα? Άντε σε παρακαλώ. Έλα μωρά μου, πάμε αγάπη μου, γιατί έχω και κάτι ωρέξεις. Να σου λείπουν αυτά, τώρα είμαστε παντρεμένοι. Καλά, μα μέχρι χτες μου λέγες κάτσε να παντρευτούμε πρώτα. Άλλο αυτό. Καλά, άντε, πάμε. Αχ, πάμε. Μωρέ. Πού πάμε, ποιος πάμε, γιατί πάμε, δεν κατάλαβα. Πού πάμε. Πάμε να πνίγουμε. Άσε μας ρε Τόλι που πάμε. Παιδιά, τι έγινε, εδώ έχουμε τόσα κανάλια, δεν δώσει συνεντεύξει τα κανάλια. Ρε Τόλι, άσε με τις συνεντεύξεις, έχουμε φάει 8 ώρες εδώ πέρα. Τι λες παιδί μου και θες μετά δηλαδή, συγγνώμη να περάσω, να λένε τη γυναίκα σου ντίβας νόπ και ψωνισμένη, αυτό θες. Θες να λένε τη γυναίκα σου ντίβας νόπ και ψωνισμένη, αυτό θες. Βρε Μαρινάκη, βρε αγάπη μου, βρε Χρυσή μου, έχουμε να περάσουμε από το σπίτι, να πάρουμε το αυτοκίνητο, να οδηγήσουμε 2 ώρες μέχρι την Πάτρα να πάρουμε το καράβι. Συγγνώμη να κάνω μια ερώτηση. Τι ώρα φεύγει το καράβι? 8 το πρωί. 8 το πρωί. Μια χαρά προλαβαίνετε. Μια χαρά προλαβαίνετε. Άμα το χάσετε θα πάρετε το επόμενο. Μαρίνα είπα. Μη με σκοτώσεις, σε παρακαλώ. Νταντά. Bad girl. Учан и вушка евтерништике, чешебрше чевриштине, чипинье жанерош, тиврищи, чирошиштика, чипьянеру, шуреу. Я не понимаю. Ρωσίτα, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Αρχηγέ! Εντάξει με τον κοριό. Τι έγινε, ακούγεται καλά? Καμπάνα. Ωραία. Σε μισή ωρίτσα θα τους έχουμε τσακώσει. Και με τούτη εδώ τι γίνεται? Με αυτήν εδώ, Μαρούσκα Μαλέγκα. Είναι εδώ και 3 χρόνια παράνομη στην Ελλάδα. Και την ιστορία την έχουν καλύψει υψηλά ιστάμενα πρόσωπα, αρχηγέ. Υψηλά ιστάμενα, Καλά και αφεντικίνα της μια ντεμάρ ονονόματι. Είναι πολύ χωμένη στα πράγματα μέσα η κυρία. Και αν έχει γίνει ότι υποψιάζομαι, τη βλέπω πιο βαθιά χωμένη ακόμη στον κορυδαλό. Εσύ! Θα πεις τώρα την αλήθεια! Εσύ! Μισό λεπτό. Λέγω τι. Έλα ρε εσύ Ελένη. Τι? Πρασόριζο, είσαι τρελή παιδί μου. Πού θα βρεις πράσο τέτοια εποχή? Λοιπόν, εγώ πάω. Καλή τύχη, εντάξει. Στο καλό αγόρι μου. Και μην τη δείρεις πολύ απόψε. Όχι, μπουμπού. Αύριο θα τη δείρω. Παλικάρι, πες φιλιά στο πρόσωπο από μένα και να προσέχεις, Και από μένα, φυλάκι στην αγάπη μου. Εντάξει, έλα, φεύγω. Γεια σας, γεια σας. Άντε τεκνά μου, άντε. Το κλείσαμε για σήμερα το μαγαζί. Αύριο πάλι που έχω κάτι βαφτίσια. Ναι, πάτε με την ευλογία σας. Πάμε κι εμείς. Άντε, πάμε. Τι ήλιος κι αυτός κύριος Μίτσα μου σήμερα. Πεθάνω. Μας έλειωσε. Τι να πεις. Τόλι. Πού γκαντέμια. Έλα ρε, τι κάνεις έτσι. Δεν χάθηκαν όλα. Η Μενεγάκη δεν έχει κανονίσει ακόμα η ημερομηνία γάμου. Αν θες να μείνεις στο χρώμα και στο είδος δηλαδή, αλλιώς.
εσύ, δεν έχεις? Κυρία Ντένη, η επιταγή της. Σε ευχαριστώ. Τα άλλα 6 μήνες μετά. Τι έδωσες, παιδάκι μου? Κωνσταντίνε. Βρε, δεν σου έχουν πει ότι την πρώτη νύχτα του γάμου την ύφη τη βάζουν αγκαλιά στο δωμάτιο? Με απογοητεύεις, ρε. Πολύ με απογοητεύεις. Τι θες εσύ εδώ, παιδί μου? Λοιπόν, κυρία Μάθοπούλου μου, μπορώ? Κάνε δουλειά σου, Λεβέντη μου.